Άνοιξε το κρύο! Αλέξανδρε! Συνταγματάρχη Βαρτάνη. Αλέξανδρε, τι κάνεις εδώ? Με τη στολή μου! Από μικρός θέλω να γίνω στρατιωτικός. Θυμάστε? Ωραία, μου πάει. Και γιατί να σε πιστέψω? Δεν θα ερχόμουν εδώ αν σου πουλάω παραμύθια. Το ξέρεις, φαντάζομαι. Δεν ξέρω τίποτα. Σου έχω δώσει ένα σωρό λεφτά να γυρίσεις τις κολοτενίες σου. Και έρχεσαι τώρα και μου λες μαλακίες. Σου είπα, υπήρξε ένα μικρό προβληματάκι, το οποίο λύνεται. Τίποτα δεν λύνεται. Είπε μια τάκα εκεί πέρα και τον κάναμε Θεό. Dimitris has just put 100,000 euros reward to whoever takes Sofia back to him safe. Θεέ μου, γιατί με καταλείπεις? Όχι ρε γαμώτο, τα κολόπεδα μας κορόιδεψαν. Πήγαν από το άλλο μονοπάτι. Πόση ώρα έχουμε? Άστο ρε Μίχα, άστο, άστο. Λιλί, αν με απατήσεις θα σε κάνω κοιμά. Κτίνος. Βρήσαμε. Τι σου έδωσε η Όλιβ? Τίποτα. Μου έκανε μια προσφορά για το μαγαζί για να βάλουμε, λέει, μεζέ για το ποτό. Μεζέ. Ναι, μεζέ. Βιολογικό. Ναι, αλλά εγώ δεν κάνω τέτοια. Είναι πιστός. Ήσουν. Ήμουν και δεν μπορούσα να λειτουργήσω με αδυνατές. Τώρα μπορείς. Πού ήσουνα? Άντε πάλι, τα ίδια θα λέμε. Πού ήμουνα, πού ήμουνα. Στο μαγαζί ήμουνα. Στο Μπαρμπαδήμο και έπαιρνα το... ήρθε το αυτό. Φορτώναμε. Ξεφορτώναμε δηλαδή την κάβα. Φορτώνατε, ξεφορτώνατε την κάβα. Ναι, μου κόπηκε η μέση, λέω. Και έχω τώρα και σένα 6,5 ώρα το πρωί να μου κάνεις σκηνή, που δεν μπορώ να κουνηθώ. Άντε πια εδώ μέσα. Ωραία, μπράβο. Αυτά είναι ωραία νέα, όχι εκείνα που γράφουν οι φυλάδες. Τι γράφουν οι φυλάδες? Που θα διώξουν το Βασιλιά και θα φέρουν το Βενιζέλο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Αντέλο, ξύπνα. Ξύπνα ρε λέμε. Τι φωνάζει πρωί-πρωί? Και τι φωνάζω ρε, κοντεύεις να μάσεις. Πρώτα, τι δουλειά έχεις εδώ? Δεν μπορώ μέσα, ήθελα έτσι να είμαι κάπου πιο ζεστά. Ελευθερία! 34 πόντους, συλλαμβάνεσαι. Άσε με να χαρίσει, η μητέρα μου είναι άρρωστη. Στο τμήμα ανήθικη, κάντε τη. Είναι μια φτηνή απομίμηση που γράψατε στο μαγαζί σας. Τι είπε τώρα? Ποτέ να μην σας τύχει. Ποιο, να ξενογαμίσουμε? Τι είναι αυτά που λέτε? Ζευγάρι είμαστε. Το έχω σκεφτεί και αυτό. Πολύ θα ήθελα να βρεις μια γυναίκα σαν και εσένα. Τι είναι αυτά που λέτε? Ρε μαλάκα, είσαι αδερφή και μου το έχρηβες. Ο Μίχας αδερφή! Σκάσε. Τι λες, Κατσούνη? Θες να πάω να πλακώσω τους γιοτάδες στο ξύλο? Καλά. Ηρέμησε. Καλό. Πώς τα λέω, μπαγάς? Δεν κάνω δηλώσεις. Και δεν με λένε Αντώνη. Σταμάτα να τραβάσεις.